ξεφτυλισμένοι. Γελάει όλα μαζί μας γελάει. Παπ, τι κάνετε τη μαύρη θύελα. Πνέουμε στάχτη του ΓΑΠ. Φρίκι. Θρίλερ. Το θρίλερ της Παρασκευής. Το πείσμα σου, δεν θέλεις να τα αφήσεις. Νομίζεις είσαι δυνατός και ζωρικά λυγίζεις. What Madame Merkel want to do, but I know what we want to do. We don't want Greece outside Europe. Παπ! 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 Uppercut! Uppercut! Direct! Κροσέ! Κροσέ! Καταντήσαμε! Τι καταντήσανε οι γεννοί! Περίγελο της Ελλάδος! Δεν είμαι ψωνάρα, πιστεύω λόγω της αγάπης του κόσμου ότι μπορεί και να κερδίσω. Γεια σας. Τι κάνετε? Σηκώνετε πάνω ρε! Όχι ρε! Ψηλά το κεφάλι! Τους είδατε τους άλλους σήμερα! Τους γαμίσανε τα σπίτια! Σήμερα στη Σμύρνη πήγε εκεί με τσαλακωμένα κουστούμια. Έχει πάρει 15-20 κιλά. Κοπέλα! Τον άλλον, τον φίλη λέω τον Βούτσι, την ποντικό μαμή. Μπάλα ρε, δεν το καταλαβαίνεις και εσύ ελληνικά. Πρέπει να στοχώσω με χωνάκι στο κεφάλι. Δεν του αρέσει μπάλα. Πού πάνε, πού πάτε ρε. Εσύ παρακούς, θα μάθεις να υπάκους. Γιατί το ξέρεις καλά, δεν βρίσκεις εύκολα σωστά παιδιά. 3 βαθμού πρέπει να πάρει ο Κοντέλης. Το έτσι πενάτη το όφι. Δεν ήταν πενάτη, το δώσει πενάτη. Τελευταίο λεπτό το έτσι πενάτη το διατητής. Ό,τι γίνει είναι αυτό. Από τη στιγμή που φάνηκες μπροστά μου, χτυπάει σαν τρελή. Για σένα η καρδιά μου σάρκα και οστά. Παίρνουν τα όνειρά μου και με ένα βλέμμα σου ξεχνάω τον όνομα. Ένα επεισόδιο. Δεν είδες τι ωραία στα εξηγώ. Ναι, αλλά έγινε ένα επεισόδιο. Στα εξηγώ ωραία. Μάστε παλίτσα λοιπόν, άλλο τίποτε θέλετε. Μάθε παλίτσα εδώ στον Άργο. Η ομάδα μου είναι σήμερα το θέλουμε το παιχνίδι. Και το θέλουμε σε καλύτερη ομάδα μετά από την κατηγορία. Και το θέλουμε από σήμερα, άμα πάρει αυτό το παιχνίδι.